Η ιστορία από έναν κλόουν. Ο Γκέισι δολοφόνησε τουλάχιστον 33 άντρες και έθαψε τους 26 στο υπόγειο του σπιτιού του και άλλους 3 σε άλλους χώρους. Ο Γκέισι τους κορόιδευε και τους έφερνε στο σπίτι για να κάνουν τη συζήτηση και την πρόσληψη για την επιχείρησή του. Παράλληλα τους πρόσφερε ποτό ή ναρκωτικά. Ένας νεαρός, καθώς ερχόταν στο σπίτι του Γκέισι, δεν είχε καταλάβει ακόμα τι τον περίμενε. Στη συνέχεια ο Γκέισι του βάλε χειροπέδες για να του δείξει ένα κόλπο και στη συνέχεια τα έβγαζε με το κλειδί που είχε ανάμεσα στα δάχτυλά του. Στη συνέχεια είπε στο αγόρι να δοκιμάσει και εκείνος. Το αγόρι συνειδητοποιούσε ότι δεν μπορούσε να βγάλει τις χειροπέδες και ο Γκέισι του είπε ότι το κόλπο είναι να έχει το κλειδί. Έχοντας το θύμα του ακινητοποιημένο, ο Γκέισι τον βασάνιζε μέχρι να πεθάνει. Όλες οι δολοφονίες του είχαν συγκεκριμένες ώρες, δηλαδή ξεκινούσε στις 3 το μεσημέρι και μέχρι τις 6 το απόγευμα είχε ήδη σκοτώσει κάποιον. Μετά το θάνατο του θύματος, ο Γκέισι έβαζε τα πτώματα κάτω από το κρεβάτι του έως και 24 ώρες, προτού το θάψει στο κούφιο υπόγειο κάτω. Στη συνέχεια θα έριχνε στο χώρο οξύδιο του ασβεστίου για να επιταχύνει την αποσύνθεση του θύματός του.